Εγώ θα μιλήσω ειδικότερα για το θέμα της αιμοδοσίας και ειδικά για αυτά που συμβαίνουν στο νοσοκομείο Αγρινίου. Παρά τις εξαγγελίες της κυβέρνησης και του ίδιου του Υπουργού, στο τμήμα αιμοδοσίας του νοσοκομείου Αγρινίου έχει καταρρεύσει. Από τα 15 άτομα προσωπικό έχουν μείνει μόνο 7 άτομα και από τα άτομα που έχουν αποχωρήσει λόγω συνταξιοδοτήσεων, τόσο ο Υπουργός, όσο η ΥΠΕ, όσο και ο Διοικητής του νοσοκομείου Αγρινίου δεν έχουν κάνει απολύτως τίποτε. Ο Υπουργός μας λέει συνέχεια ότι έχουν προσληφθεί 12.000 άτομα στον τομέα της υγείας. Η ΠΟΕΔΗΝ από την άλλη την πλευρά αναφέρει ότι 12.000 άτομα λείπουν. Το θέμα είναι εδώ ποιος λέει ψέματα. Οι ανάγκες για αίμα, όπως γνωρίζετε όλοι ασφαλώς, είναι τεράστιες. Οι αιμοληψίες στο νοσοκομείο Αγρινίου πραγματοποιούνται μόνο τις πρωινές ώρες. Αυτό γίνεται γιατί δεν υπάρχει προσωπικό. Σήμερα μάθαμε ότι στο νοσοκομείο από τα 15 άτομα προσωπικό που έπρεπε να έχει το τμήμα αιμοδοσίας, έχει μόνο 7. Σήμερα προσθέθηκαν άλλοι 2. Ήταν 5 και σήμερα γίνανε 7. Όταν αναγκάζεται πραγματικά το νοσοκομείο να βγει σε εξωτερικές αιμοληψίες, το προσωπικό εξουθενώνεται, ξεζουμίζεται κυριολεκτικά για να προλάβει τις αιμοληψίες με τον κίνδυνο ατυχήματος να είναι ορατός. Εμείς σαν σύλλογος απαιτούμε την κάλυψη όλων των κενών θέσεων προσωπικού, ιατρικού και νοσηλευτικού προσωπικού στο νοσοκομείο Αγρινίου. Απαιτούμε την πραγματοποίηση των εξωτερικών αιμοληψιών για να μην έρθει η χώρα μας στην κατάσταση πριν από το 1979. Το 1979 καθιερώθηκε η εθελοντική αιμοδοσία στη χώρα μας, πριν ήταν αμοιβόμενη. Δυστυχώς όμως δεν είναι μόνο το πρόβλημα και το πρόβλημα του προσωπικού στα νοσοκομεία και γενικότερα στα νοσοκομεία της χώρας μας. Υπάρχει διασπάθηση του δημόσιου χρήματος σε πολύ μεγάλο βαθμό. Ενδεικτικά θα σας αναφέρω ότι την μεταφορά αίματος από το νοσοκομείο Αγρινίου στην Πάτρα, ας υποθέσουμε, πριν γινόταν αφιλοκερδός από το κτέλ του νομού Ετωλοακαρνανίας. Σήμερα υπάρχει ιδιωτική εταιρεία και το κόστος ανέρχεται στα 500 ευρώ. Εκτός αυτού υπάρχει ένα πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα στα αντιδραστήρια αίματος. Πριν από το 2013 συγκεκριμένα, το κόστος για 650.000 αντιδραστήρια αίματος ανερχόταν στα 28 εκατομμύρια. Μετά όμως όλη τη φασαρία που έγινε με το θέμα της Νοβάρτης, το κόστος έπεσε στα 2,8 εκατομμύρια για τα ίδια αντιδραστήρια αίματος. Αυτά ήθελα να σας πω. Σας ευχαριστώ που μας ακούσατε.